Η υπερθέρμανση του πλανήτη είναι ειδική περίπτωση κλιματικής αλλαγής και αναφέρεται στην αύξηση της θερμοκρασίας της ατμόσφαιρας και των ωκεανών της Γης. Ο πλανήτης θερμαίνεται και η θερμοκρασία είναι ήδη αυξημένη κατά 0,8 βαθμούς Κελσίου σε παγκόσμια κλίμακα. Από το 1950 έχει αυξηθεί η θερμοκρασία σε παγκόσμια κλίμακα, λόγω της καύσης ορυκτών καυσίμων και της αποψήλωσης τροπικών δάσων. Αυτές οι δραστηριοτήτες συμβάλλουν στην αύξηση του διοξειδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Είναι μια φυσική διεργασία απαραίτητη για να διατηρείται η ζωή στη Γη μας. Όπως τα θερμοκήπια, η ηλιακή ακτινοβολία εγκλωβίζεται και δημιουργεί τις συνθήκες για την ανάπτυξη των φυτών. Έτσι και στη Γη η ακτινοβολία του ήλιου απορροφάται από την ατμόσφαιρα, τη θερμαίνει και επανεκπέμπεται στην επιφάνεια του εδάφους. Οι υδρατμοί, το διοξίδιο του άνθρακα, το μεθάνιο και το υποξίδιο του αζότου είναι υπεύθυνα για το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Εξαιτίας της υπερθέρμανσης του πλανήτη και της αύξησης της θερμοκρασίας, οι πάγοι στους πόλους και τους παγετώνες έχουν αρχίσει να λιώνουν. Τα επίπεδα βροχόπτωσης θα αυξάνονται σε παγκόσμια κλίμακα επίσης. Έχει επιταχυνθεί η στάθμη του νερού της θάλασσας τα τελευταία χρόνια. Μέχρι το 2030 θα εξαπλωθούν ασθένειες που σχετίζονται με την υπερθέρμανση του πλανήτη. Οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας συμβάλλουν στη μείωση της υπερθέρμανσης του πλανήτη. Ένα άλλο μέτρο προστασίας του πλανήτη είναι το ποδήλατο.